Σαν μηχανική, πολλούς μας ενδιαφέρει πώς μπορώ να τοποθετήσω έναν οπλισμό και αν γίνεται να τοποθετήσω οπλισμούς μάλλον σε δομικά στοιχεία. Είτε είναι δοκάρια, είτε είναι ποστηλώματα, είτε θεμέλια, είτε πλάκες κτλ. Πώς μπορώ με το Revit να τοποθετήσω οπλισμό στα δομικά μου στοιχεία. Λοιπόν, θα κάνω ένα πολύ εισαγωγικό πρώτο βίντεο. Τα υπόλοιπα που έχουν να κάνουν με τον οπλισμό θα μπουν στο κανάλι, στο Patreon, όπου θα πρέπει κάποιος να τα δει, να έχει μία συνδρομή. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πηγαίνουμε στην καρτέλα Structure, ωραία. Και όπως πολύ καλά καταλαβαίνουμε οι περισσότεροι, που αλλού θα πάμε στο panel Reinforcement. Τι επιλογές έχουμε εδώ? Έχουμε το Rebar, τοποθετώ τον οπλισμό. Με το Structural Area Reinforcement, όπως μπορείτε να δείτε και μόνοι σας, όπως αναδύεται το πινακάκι όταν πηγαίνουμε πάνω από τον κέρσορα, πρόκειται για μία περιοχή όπλησης. Δημιουργώ μία περιοχή όπλησης. Με το Fabric Sheet ουσιαστικά πρόκειται για έτοιμα πλέγματα οπλισμού. Με το Path θα την έλεγα μάλλον δημιουργία ενισχυμένων, να το πούμε, ζωνών, το πούμε καλύτερα, κάπως έτσι. Με το Cover είναι η επικάλυψη. Το Fabric Area είναι έτοιμα πλέγματα και με το Rebar Coupler είναι οι ενώσεις των οπλισμών. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν, πηγαίνουμε column, να φτιάξουμε ένα υποστήλωμα, height εδώ, level, στο κάνουμε level 3 και visual style εδώ, έχω shaded, ναι, και fine. Ωραία, λοιπόν, τέλεια. Πάμε να δούμε λίγο στο 3D μοντέλο. Το πρώτο που θα πάμε να κάνουμε είναι να ρυθμίσουμε λίγο την επικάλυψη. Επομένως, πάμε εδώ στο Cover και μας βγάζει στο Options Bar τις εξής επιλογές. Τι είναι αυτές οι επιλογές? Λοιπόν, το Pick Elements είναι ουσιαστικά επιλέγω αν έχω και άλλα στοιχεία. Τώρα αυτή τη στιγμή έχω μόνο ένα. Αν έχω και άλλα στοιχεία, επιλέγω κάθε στοιχείο και προσθέτω την επικάλυψη. Από την άλλη έχω το Pick Faces, όπου ουσιαστικά επιλέγω επιφάνειες και αν θέλω διαφοροποιημένες, ας το πούμε έτσι, επικαλύψεις, επιλέγουμε το Pick Faces. Και επιλέγεται, όπως βλέπετε, η μία επιφάνεια. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα θα επιλέξουμε Pick Elements, είναι το πιο συνήθες, να έχουμε μία επικάλυψη για ολόκληρο το δομικό στοιχείο και δίπλα έχουμε το Cover Settings. Εάν πάμε στις τελίτσες εδώ, στις τρεις τελίτσες και πατήσουμε μία φορά, θα μας βγάλει το Rebar Cover Settings. Στο Rebar Cover Settings λοιπόν έχω τις εξής επιλογές. Έχω μάλλον διάφορες επιλογές και πόσα χιλιοστά επικάλυψη είναι το καθένα. Τώρα εγώ εννοείται μπορώ να αλλάξω και την ονομασία και το πόσο είναι η επικάλυψη στο καθένα. Καλό θα ήταν να φτιάξουμε, αν θέλουμε να προσθέσουμε κάτι εμείς, καλό είναι με ένα add να φτιάξουμε την δική μας επικάλυψη, να ονομάσουμε My Cover, έτσι, και να πούμε ότι θα την κάνουμε 35 χιλιοστά. Επίσης κάτι άλλο από εδώ πέρα, θα μπορούσαμε, όπως βλέπετε, με ένα duplicate να αλλάξω πάλι την ονομασία και τα χαρακτηριστικά μάλλον της επικάλυψης και με το delete να διαγράψω, άμα πηγαίνω πάνω από κάτι άλλο, να το διαγράψω. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα κάνω κάτι από αυτό. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε το My Cover λοιπόν, των 35 χιλιοστών και θα πατήσουμε OK. Όπως βλέπετε δεν έχω επιλέξει ακόμα δομικό στοιχείο. Τώρα το επέλεξα και μου βγάζει το interior εδώ πάνω, framing column, το οποίο είναι 40 χιλιοστά. Έχει μπει ήδη το My Cover των 35 χιλιοστών και αν το επιλέξω βλέπετε ότι η διακεκομένη γραμμή εδώ πέρα πηγαίνει όλο και πιο πολύ στην επιφάνεια. Π.χ. εδώ πέρα που βλέπουμε ότι είναι Cast Against Earth 75 χιλιοστά, κοιτάξτε λίγο που πήγε η επικάλυψη. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Και με το My Cover στα 35 χιλιοστά πηγαίνει εδώ. Έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν ουσιαστικά το πρώτο βιντεάκι. Τοποθετήσαμε σωστά μία επικάλυψη την οποία στη συνέχεια θα μπει ο οπλισμός. Θα ακολουθήσουν διάφορα βίντεο με την κάθε επιλογή ξεχωριστά για να δούμε λίγο
τον οπλισμό στο πρόγραμμα.